Γεια σας παιδιά, εδώ είμαι με το ξάδερφό μου το Γιάννη. Γιάννη, θες να φανείς, εγώ δεν φαίνομαι. Εντάξει, για να δείξουμε στα παιδιά. Νάτος ο Γιαννάκης. Γεια σας μάγκες. Γεια σας. Όλοι subscribe στο Σταύρο και like. Πατήστε like γιατί βοηθάει πολύ να το δουν και άλλοι. Και όσο περισσότεροι το βλέπουν, τόσο θα είναι το χωριό μας. Ναι παιδιά, μένω σε χωριό τώρα, το μάθατε, εντάξει. Αθήνα μένω, αυτό είναι το χωριό μου απλά. Ήρθε χωριό για Πάσχα. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε. Θυμάστε που είχα κάνει ένα βίντεο με μια ξαδέρφη μου, την Ιωάννα, δεν το ανέβασε, δεν έχει ανεβεί ακόμα. Μάλλον θα ανεβεί, μπορεί και να μην ανεβεί, το λέω. Θα κάνουμε το ίδιο, απλά με κάτι αλλιώτικο. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα challenge, Γιάννη. Για πες. Θα κάνουμε το challenge, να κάνουμε ένα challenge που λέγεται, θα παίξουμε λοιπόν, μάζεψε το YouTuber από τη φωνή, δηλαδή ο ένας θα προσπαθήσει να πάρει σαν έναν YouTuber. Εγώ άρχισα και ο Γιάννης πρέπει να μαντέψει. Λοιπόν Γιάννη, είσαι έτοιμος? Μάλιστα. Λοιπόν, άκου. Τσαπρ τα γύρια στο χωριό, τσαπρ. Ήρθε εδώ με τη Σαβράνα την κολάρα. The Cash Games. Σωστά, εσύ κάνεις. Σήμερα θα παίξουμε κάτι καινούριο. Ιψόνι ή Αλεκούν? Αλικούν. Το βρήκα λοιπόν. Ωι Μανουέλ, ήρθα από τον μπαστούν να κάνω να. Λοιπόν, το δικό μου κανάλι παίζουν Καραγκιόζ. Το κανάλι του Καραγκιόζη. Δεν ξέρω τι είναι. Να ξέρετε παιδιά, να βλέπετε παραστάσεις μόνο το κανάλι Μιχάλη Ζαχάρη που παίζει πολύ ωραίες παραστάσεις. Από εκεί βλέπω εγώ τις παραστάσεις που παίζω. Δεν έχει ανεβεί, θα ανεβεί. Ναι. Και σε μελλοντικό βίντεο θα δείξουμε μια παρτίδα σκάκι που θα παίζουν δύο ανώνυμα πρόσωπα. Κάνω ένα spoiler για να είστε έτοιμοι. Να πω ποιοι θα παίζουν, Όχι, είναι ανώνυμοι. Μας τα φαίνονται έτσι κι αλλιώς. Ναι, να τους αφήσουμε σε αγωνία όμως. Α, ναι, σωστά. Ωραία. Πού είχαμε μείνει? Λοιπόν, τώρα είναι σειρά μου να πω και μετά λέει ο Γιάννης για τελευταία φορά. Λοιπόν, fans μου στο YouTube. Γιάννη, λοιπόν, πάμε. Είμαι με τον καστό φίλο μου και λέμε γεια. Ο Πακ. Όχι. Ο Πακ μου αρέσει πάρα πολύ, παιδιά, κάνετε το και αυτό Σάββατο. Να το έχω πει στο 10 γαμμένο YouTuber. Πείτε το! Λοιπόν, Γιάννη. Ποιος ήταν αυτός? Ποιος? Αυτή η φωνή που έκανες τώρα. Ο Μάφιν. Μαφίν. Τώρα είναι τελευταία φορά να κάνω ο Γιάννης και μετά τελευταία φορά να κάνω εγώ. Γιάννη, κάνε. Κάνει ρε, εγώ θα σας τρολάρω όλους. Ο Πακ. Μπράβο. Λοιπόν, παιδιά μου, κλέψε. Αλλά έχω βρει καλό YouTuber. Είναι με χίτμα μες στα όλοι, έχω φίλο τον Ιτσόνι. Τα χίτμα, είμαι τραχέης, διφέρω γκέις. Πόσο τάμω. Ο Γιαννούμπα. Αν έχει παιδιά στο βίντεο 10 αγαπημένοι YouTuber, είχα πει πως ξέρω λίγο τον Ιτσόνι, τελικά δεν το ξέρω, φάρσα μου κάνουν. Λοιπόν, τελευταία φορά που να πει ο Γιάννης και μετά τελευταία φορά που να πω και εγώ. Γιάννη, πες μας. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα